Γεια σας παιδιά, Ροκ εδώ και σήμερα είμαστε εδώ με το παιχνιδιάρικο, παιδιά, στην κάμερα. Γεια. Γεια και με το χώρο μας. Γεια. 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 Και σήμερα είμαστε στο σερβ μας, στον Slimeland και έχουμε μέσα 16 άτομα και θα κάνουμε ένα PvP, θα κάνουν αυτοί οι δύο βλάκες, με όπλα. Τι είναι αυτά όπλα? Λοιπόν, για να πάρουμε εδώ λίγο συνέντευξη από τον κύριο. Τι όπλο είναι αυτό, κύριε παιχνιδιάρικόντες? Με αυτό κορεύουμε τα πρόβατα καταρχήν. Έλεος. Και αυτό εδώ τι όπλο είναι, κύριε Γορμασί? Τώρα από αυτό παίρνουμε ζάχαρη. Κοίτα εδώ. Αυτός εκεί έχει Ωραία, RPG. Το ξέρω. Θα ψοφεί. Του σπάνε. Anyway. Μη βαράς. Και θα αρχίσουμε τον αγώνα. Θα κάνουμε 3 αγώνες. Αυτό πώς βαράει? Πόσους αγώνες θα κάνουμε? Θα κάνουμε... Καμιά χάσει 6, 7, 8 και 9. Anyway. Και τώρα θα αρχίσει ο πρώτος αγώνας. Να πούμε ότι βλέπετε οι διαγωνιζόμενοι θα είναι εδώ πάνω στις δύο αρένες της δικαιοσύνης. Πω τι είπα πάλι. Εμένα γιατί δεν βαράει αυτό που κουρεύει τα πρόβατα? Είναι νούβικο. Δεν έχεις πάρει άμμο ρε. Μου Έχω. Λοιπόν, και με το 3 θα ξεκινήσουμε. 3 είπα. Κάσε λίγο. Τρία Μου είπα. φάγες πολύ damage. Ρε νουμπά. 3 είπα, με το 3. Περίμενε. Με το 3 Δώσε μου είπα. το inventory. Περίμενε κοριτσάρα μου. Εντάξει ρε αγόρι. Όχι. Ψόψε. Τώρα έχω style. Κούμπησε. Αυτοκτόνησε. Όχι. Έλεος ρε, κάτσε να κάνουμε ένα call βίντεο, άντε. Πάρ' το. Πάρ' το. Δεν χρειάζεται να σταματήσει το βίντεο. Ωραία. Επειδή είναι προ και μ' αρέσει. Πάρ' το άμμο. Καλά, εγώ αρχίζω με το 3, αρχίζετε. Περίμενε. Ρε έχω ένα όπλο. Έλα τώρα έχασα το shotgun. Σκάσε παιχνίδι. Πώς βαράει αυτό το TH? Κόλλα θα σε κάνω kill, Το TH δεν βαράει εμένα. Χάλασε. Μπράβο. Λοιπόν, γάμω το combat logs. Μου λύσει. Ανάπτυξη. Άλλο. Το βρήκα το. Δες το combat log τώρα. Τι στο... Λοιπόν, με το 3. Όχι. Με το 5. Τι όχι. Άντε κάποια στιγμή να Πέντε. τελειώνουμε. 4. 3. Ξεκινήστε. Γεια σας. Παιχνιδιάρης εδώ. Ρε αγόρι μου, τελείωνε. Ξεκινήστε, άντε. Είμαι ρομαντικός τώρα. άσε με. Ξεκινήστε ρε το fight. Α! Πέθανα. Και ο Σούζα. Γορμασίν παίρνει το πρώτο death. Βλέπετε εδώ πέρα τα items της παιχνιδιάρας της νούμπης, ας πούμε τώρα. Τώρα θέλω να πάρω μερικά τέτοια ρε. Εδώ. Δεν θα έχουν πέσει κάτω ρε νου. Και βλέπετε 1-0 ο Γορμασίν. Ναι. Ξέρω. Τι κάνεις. Καλά εσύ. Τώρα θα είμαι λίγο απρόβλεπτος τώρα. Τι βαράς. Και βλέπουμε εδώ το Γορμασίν. Κύριε Γορμασίν, πώς νιώθετε γιατί περιμένετε να έρθω πάνω, γιατί το combat log. Πού είσαι βρε. Κάτσε, έχω combat log. Γεια. Πώς νιώθετε για την πρώτη νίκη σας? Τι να σου πω τώρα, ήταν το αναμενόμενο πλάκα. Κάνεις, ξέρουμε πόσο νούμπης είναι η παιχνιδιάρα, γι' αυτό. Τι κάνει, τους βαράει. Σε βαράει ρε βλέκ. Τι κάνεις, Τι κάνεις, το ρε? αναμενόμενο. Ήταν πολύ προ. Ένα κυρίες και κύριοι. Τρελό. Και βλέπετε την κόρη μας είναι να νευριάζει. Πώς νιώθετε για την πρώτη σας νίκη, κύριε παιχνιδιάρη? Ρε νουμπά, Δύο, ρε ένα. νουμπά, δεν μπορώ να βάλω το Ήταν όπλο. Σου αναμενόμενο. κόλλα, Πάρη, μπορείς να παίξεις και κάτω, ξέρεις, άντε. Κύριε παιχνιδιάρη, Α! πώς νιώθετε? Blew up, αυτοκτόνησε. Κυρίες και κύριοι, βλέπουμε εδώ φανταστικό σκορ 2-2 από το παιχνιδιάρη και την κόρη Μασίνα. Και βλέπουμε εδώ ένα νουμπά. Ναι, γεια. Γεια. Πες γεια. Γεια! Πες γεια. Αλλού βαράει. Είναι Γεια μαλακία. σου Δημήτρη. Να, είδατε είπε και γεια. Τέλος πάντων, συνεχίστε εσείς εδώ ρε. Άντε, βλέπουμε εδώ πέρα ο κύριος παιχνιδιάρης έχει μείνει με μισή armor. Ναι. Αφού είμαι ένας ήρωας. Κάτσε λίγο. Όχι! Όχι! Και βλέπουμε κυρίες και κύριοι το καταπληκτικό 3-2 του Κορμασίν να προηγείται. Κορμασίν να προηγείται στην πρώτη θέση. Να δούμε τι θα κάνει ο παιχνιδιάρης. Θα χρησιμοποιήσει κάποια περιπλάνηση. HD μόνο θα κάνεις. Θα χρησιμοποιήσει κάποια χειροβομβίδα. Μουγουτζίβ Semtex. Ρε παιχνιδιάρη, κάνει Μουγουτζίβ Semtex να τον πάρεις easy. Να Περίμενε σας μόνο. δείξω τι είναι το Μουγουτζίβ.
Το Mogus Semtex τι είναι, κολλάει πάνω στον άλλον, βλέπετε, και πουμ! Χατιστό, δεν θέλω να κολλήσει πάνω. Α, είσαι στην F και μπορώ να σε χτυπήσω, γαμώτσα. Βλέπουμε εδώ τα Αχα, items. θα πάρω λίγο από αυτό. Όχι, Ναι. μια χαρά. Πάμε back. Δεν έχω armor. Fuck you. Α, παπούτσια. Και βλέπουμε τον παιχνιδιάρη God με χωρίς την armor να παίζει με 3-2 για να νικήσει το Χορμασίν. Βλέπουμε εδώ καταπληκτικό αγώνα, κυρίες και κύριοι. Τρελός, ο Χορμασίν του βαράει στο και headshot. Τον πήρε headshot, κυρίες και κύριοι. Blindness, Το 4-2. blindness, fuck blindness. Χορμασίν, τι έχετε Δεν να βλέπω πείτε για την τίποτα. καταπληκτική αυτή. γκλίτσαρα, δες εδώ. Νίκη σας. Έπεσε από κάτω. Βλέπουμε τον Κόλλα να παριστάνει ότι ψοφάει, Τι έχετε να πείτε για αυτή την καταπληκτική νίκη σας? Λαγκάρω, έχω frame drops, ναι. Το Semtex δεν κολλάει πάνω του. Fuck. Η ανατροπή, 3-4! 3-4, Πάρεις τα κυρίες items, και μην κύριοι. τον βρεις και πάρεις τα items. Τα πήρε. Πήρες τα items. Φέρτα, φέρτα. Όχι, τι κάνω, fuck. Σόφα, σκάσε. Κυρίες και κύριοι, μα πάμε για το 4-4 για να δούμε το καταπληκτικό εδώ πέρα. Έχει RPG, boom! Βάρα ρε, βάρα να κάνω. Άντε, πλύζει το μαλακισμένο. Πάρε οι ψόφισες. Μπουμ. Κυρίες και κύριοι, βλέπουμε εδώ καταπληκτικό. Τι πάει να κάνει με το μπουμ. 4-4. Το 4-4 είναι δίκαιο για το αυτό. παιχνιδιάρι God. Ποιο παιχνιδιάρι God. Το νου. Πλάκα μου κάνεις. No armor, no guns. Και αυτός είναι full. Και full guns, full από όλα. Τι είναι αυτά. Κυρίες και Κάσε, κύριοι, πάρε άλλα. βλέπουμε εδώ να παλεύει με το χέρι. Καταπληκτικό. 5-4. Χώρα μας είναι ίσως να πρέπει να πάρεις όπλα, Ξέρω εγώ. Ρε νούμπισα, περίμενε. Βλέπουμε εδώ το πολύ Να βρίζει. επιτυχική η παιχνιδιάρα. Ναι, τρελή είναι. Ποιος ήρθε τώρα? Φύγε. Φύγε. Περίμενα να Φύγε. πάρω όπλο. Φύγε! Τόλμης. Βλάκα. Φύγε! Έξω! Έξω! Έλα! Έχουμε time out, κύριε παιχνιδιάρα. πού πας, ρε? Time out, Κόλλησε. Κύριε Χορμασίν, τι έχετε να πείτε? Πιστεύετε θα κάνετε τη μεγάλη ανατροπή για το 4-5-5? Σε ελπίζω. Βλέπουμε το μάτι εδώ πέρα του Χορμασίν, το καταπληκτικό πράσινο μάτι του. Την πράσινη στολή του εναντίον της παιχνιδιάρας με το μαύρο μάτι. Ναι! Και έκανε την πι και πάει να τον ξεσκίσει! Αλλά είναι G1, είναι πολύ έξυπνος. Δεν έτσι εμένα, Δεν είμαι τσιμιένα. Α, θες να δεις ότι δεν είναι έτσι εμένα. Όχι, stop. Δεν είπα start, κόψε. Κόψε. Όχι! Βλέπουμε την ανατροπή, κυρίες και κύριοι! Τρελή ανατροπή από το Χορμασίνα! Από τη Χορμασίνα. Τι λέω, από το Χορμασίνα. Τα πήρε η μωρή. Η μωρή μου τα πήρε, εντάξει, οκ. Ρε. Και βλέπουμε δεν πάει για Semtex. επίθεση ξανά. Ρίχνει το grenade του. Ω! 6-5. Πού ήρθε. Μην το βρεις 6-5, και κυρίες πάλι και κύριοι, καταπληκτικό. Κάνει την ανατροπή ξανά παιχνιδιά. τσιμιένα, τι είναι αυτός ρε. Ποιος θα Κλέπ. νικήσει στα 5. Ψοφάει, κυρίες και κύριοι. Για να δούμε αν θα γίνει το 6-6. Πάμε, έλα γκορ. Όχι, Ναι, το δεν 6-6 με το 6-6 χέρι, για κυρίες το και γκολ. κύριοι. Τι έδιλε η Τρελή μωρή. μάχη. Ωραία. 6-6. Νικολέτα, να δούμε αν θα νικήσει. Δεν νομίζω. Φαίνεται πολύ δυνατός αντίπαλος. Μα είμαι. Είμαι. Θέλω εσένα, νουμπά. Πετάει το flashbang. Όχι ρε, με πέτυχες. Σε πέτυχα, δεν βλέπεις τώρα Ναι, τίποτα. Βλέπω, έκανα χείλη. Βλέπουμε το χώρο μας είναι να πετάει το παιχνιδιά να πετάει flashbang. Τι κάνεις? Δεν έχω- Κόψε ρε. Πετάει PT fireball με Νικολέτα. Αυτά πώς βγαίνουν τώρα. Βάλε νερό. Βλέπουμε να πετάει. Πήγα να το πάρω στο μεταξύ και έσκασε πάνω μου. Το range. Βλέπουμε εδώ πέρα 7-6 νικάει ο Χορμασίν, κυρίες και κύριοι, για να δούμε την τελική αναμέτρηση ποιος θα την πάρει. Βλέπουμε τον Χορμασίν να περιμένει την παιχνιδιάρα για να την νικήσει. Easy game, ναι. Ναι, πού είσαι, ρε? Τι είναι. Ξαναπέσω, τι είναι. Είναι easy. Α, εντάξει. Άκουσα πρίζι. Πού είναι ο Νιχνιδιάρης να δούμε αν θα κάνει την εντυπωσιακή Χέστρα. εντύπωση και φανική στο Χορμασίν. Όλα αυτά σε λίγα δευτερόλεπτα μέχρι να εμφανιστεί. Νάτι! Με το shotgun, κυρίες και κύριοι, Χορμασίν. Α, δεν έχει οπλίσει το.
Τρέξει να σωθείς από τη δύναμη του shotgun. Και βλέπουμε εδώ πέρα το χρώμα Όχι! Άστα, μην τα πάρεις. 9-7, κυρίες και κύριοι, Τι κάνω, καταπληκτικό. δώσ' μου. Καταπληκτικό 9-7 από το War Machine. Βλέπουμε το παιχνιδιάρι να πετάξει Semtex στο War Machine και θα του αφήσει. Όχι! Δεν πειράζει. Για να δούμε αν θα γίνει το καταπληκτικό 9-8 ή αν θα ψάξει ο παιχνιδιάρης και θα πάρει το game ο War Machine. Κάτσε ρε μαλάκα, σκοτεινός έγινες. Νικητής ο War Machine, κυρίες και κύριοι, συγχαρητήρια War Machine. Άντε, γεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νίκη. Τέλος, Όχι. με φύγε. Βλέπουμε εδώ πώς νιώθει για τη μεγάλη αυτή η ήττα σας, κυρία παιχνιδιάρη. Νουμπά, τι να Εντάξει. Του πεις. περίμενα. Είναι πολύ easy Περίμενα. game. War Machine, τι έχετε να πείτε, ήταν Δεν μπορώ να easy το βαρέσω. game. Ήταν easy game. Τι, τώρα πλάκα κάνουμε. Γελία, Πάλι γελία ήταν τα εύκολα γελία τώρα, πράγματα. εντάξει, και Τον άφησα πρώτα φυσικά, αυτή είναι η τακτική μου να πάρει το προβάδισμα για να χαρεί λίγο η παιχνιδιάρα, αλλά μετά έκανα την ανατροπή και τέλος. Και τέλος, έτσι απλά. Είναι ωραία τακτική. Πούμε, παιδιά, αυτό Ωραία ήταν το τακτική, βιντεάκι. Κορμασί. Ελπίζουμε να μπείτε στον Ότι server θυμηθώ μας. όταν θα σε διαλάω. Ρε, ξεκόλλα λίγο. Σοβαρά, μπείτε στο server μας, άμα θέλετε. Το IP θα είναι στο description και μέχρι την επόμενη φορά... Δεν τέλειωσε, δεν τέλειωσε. Δεν τέλειωσε. Δεν τέλειωσε. Έρχεται για revenge, κυρίες και κύριοι! Τι κάνει αυτή, ρε? Καταπληκτικό revenge! Τον έβγαλα το γόρ PvP μαλάκα. Anyway, μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε, γεια σας!